Εδώ βλέπουμε τη σόμπα πέλετ της EuroTemplo, η οποία λειτουργεί χωρίς ρεύμα και το καζάνι είναι στο άδειασμα. Τελειώνει δηλαδή η δεξαμενή πέλετ. Βλέπουμε την τρύπα από την οποία πέφτει το πέλετ μέσα στο χώρο καύσης και βλέπουμε ότι υπάρχει προστασία, δεν υπάρχει φλόγα προς το πέλετ. Η φλόγα είναι μέσα στο χώρο καύσης, κάτω χαμηλά. Τώρα βλέπετε θα βάλουμε ένα σύρμα για να ανοίξουμε τη δίωδο προς το χώρο καύσης. Σιγά το χέρι σου. Εντάξει, εντάξει, μάλλον. Μην το ανοίγεις. Άστο, μην το σβήσεις. Βλέπετε ότι η φλόγα περιορίζεται κάτω χαμηλά.